από Ζαχάρο σε όλη την γη. Ζαχάρο σε όλη τη γη και ο Δίας έτοιμος να γαμηθεί. Έφτασε στην μπάλα τώρα λάκαμα, ζήτησε την από τον Σαμαρά. Ήμουνα μικρός και έγινα μεγάλος και το γουρνό πούτσι μου έγινε σαν φάρος. Από πιτσιρίκο και να και με κράζανε και στο YouTube τα comment νέα ιδιάζανε. Πέρασαν τόσα χρόνια και δεν το καταλάβατε πως ό,τι και να κάνετε τα αρχίδια μου θα κλάνετε. Γιατί με ο Νικόλας, ο επικεφαλής κι η φανέλα μου βαριά σαν της προοδευτικής. Τούμπα, Σαλόνικα, έφτασα έτοιμος με άντα λέμε τώρα να το βάλουμε εμπρός. Το σχέδιο να φάμε τα κοράκια από την πόλη που μας το παίζουνε καλάνια, κοίτα το γαμιόλι. Ήθελαν να πάρουν το λάδι από τη λάτα και με τη μούργα φύγανε πίσω στην Καλαμάτα. Από πιτσιρίκος του ρίχνω στα κεφάλια και οι ρήμες μου ανοίγουνε σαν 12 σκάλια. Από τη Ζαχάρο σε όλη τη γη και ο Δίας έτοιμος να γαμηθεί. Έχασε στην μπάλα τώρα λάκαμα, ζήτησε την από τον Σαμαρά. Από τη Ζαχάρο σε όλη τη γη και ο Δίας έτοιμος να γαμηθεί. Έχασε στην μπάλα τώρα λάκαμα, ζήτησε την από τον Σαμαρά. Έχασε την μπάλα. Τράβα να την βρεις από τον Σαμαρά φίλε. Την έχεις τα ποδαράκια του. Και πάρε και την μπούργα πίσω στην Καλαμάτα. Άντε μαλάκα. Το ρίχνω στο κεφάλι. Θα σου έρθει το 12 το σκάκι τώρα. Έρχεται μικρός Νικόλας με άντα στο mic, τόσο και είσαι στόχος. Ξέρω πονάει, σε φλάι, στο λαιμό ο κόμπος. Όσο κράζεται το κράξιμο, επίστρεφω στην κούτρα σας. Άντα και Νικόλας ανοίγω, κλείνω τη σούφρα σας. Από το νόμο Ηλίας, Θεσσαλονίκη απευθείας. Εμιλιάνο στο beat κι διάρχισε να τρέμει ο Δίας. Γαμιάδες στα κομμάτια, μα δεν γάμισαν ποτέ. Και με το Ζαφύρι έμαθα πως τα λένε πριβέ. Κάνω μαθήματα κατοίκων, πρόγραμμα ενηλίκων. Η φωνή μου σε τρομάζει όπως η φωνή των λύκων. Θα πέσει λένε κράξιμο, το στυλ μου κάψιμο. Το δικό σου μαγκα τώρα είναι αντιγράψιμο. Χωρίς σταματημό, από ούτε λεπτό. Λέγεται πανικός τώρα που να στο εξηγώ. Έχει σχέδια στο μυαλό, το μυαλό λείπει καιρό. Τώρα που τρέχει σαν νερό, πουτάνα δεν θα βγεις εδώ. Από τη Ζαχάρο σε όλη τη γη και ο Δίας έτοιμος να γαμηθεί. Έχασε στην μπάλα τώρα λάκαμα, ζήτησε την από τον Σαμαρά. Από τη Ζαχάρο σε όλη τη γη και ο Δίας έτοιμος να γαμηθεί. Έχασε στην μπάλα τώρα λάκαμα, ζήτησε την από τον Σαμαρά.